κυρίες και κύριοι, είναι το Δελτίο Ειδήσεων από το Κορίνθος. Αύριο το πρωί στις 10 και από την αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου, ο Δήμος Κορινθίων, σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Πεσκάρα, θα παρουσιάσει την πρώτη φάση της ολοκληρωμένης μελέτης που αφορά το διευρυμένο Δήμο Κορινθίων. Λίγες ημέρες μετά την επίσκεψη Σκανδαλίδη στην Κορινθία και στην περιοχή της Νεμαίας, ο βουλευτής του Πασόκ, Άγγελος Μανουλάκης, ζητά από το Υπουργείο απαντήσεις αναφορικά με τις αποζημιώσεις στο Μεγαλοβάλτο. Ο βουλευτής ζητά άμεση ενημέρωση από τον Υπουργό για τις καθυστερήσεις οι οποίες έχουν θορυβήσει τους παραγωγούς. Διακοπή των παραδόσεων πετρελαίου θέρμανσης από 1η Νοεμβρίου αποφάσισε το Διοικητικό Συμβούλιο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πρατηριούχων Εμπόρων Καυσίμων, ενώ όπως τονίζεται στην ανακοίνωση, το χρονικό περιθώριο δίνεται ως δείγμα καλής θέλησης προς το Υπουργείο Οικονομικών και κυρίως προς τους καταναλωτές. Συνεχίζει τις περιοδίες του ο Δήμαρχος Κορινθίων και υποψήφιος δήμαρχος στο διευρυμένο Δήμο Αλέκος Πνευματικός. Ο Δήμαρχος βρίσκεται σήμερα στις 7 στην Αγία Άννα, στο Ουζερί Ζόγκου, στη Νεάπολη στις 8 στο σούπερ μάρκετ Σκούρτη, στην Καλιθέα στις 9 στο καφενείο Τζαβαλιά για να συνομιλήσει με τους κατοίκους. Την 3η 26 Οκτωβρίου θα βρίσκεται στην αρχαία Κόρινθο στις 8 στην κεντρική πλατεία, στην ταβέρνα του Γέμελου. Σε πάρτι σας καλούν οι φίλες και οι φίλοι του Γιώργου Δέδε, υποψηφίου αντιπεριφερειάρχη Κορινθίας με το συνδυασμό Νέα Πελοπόννησος Πέτρος Στατούλης, την Παρασκευή 29 Οκτωβρίου και ώρα 11 στο καφέ Bar Waves στη Λεωφόρο Ποσειδώνος 36 στο Λουτράκι. Να πάμε να δούμε τώρα, κυρίες και κύριοι, το πρόγραμμα του υποψηφίου αντιπεριφερειάρχη Κορινθίας του κ. Νίκου Ταγαρά. Σήμερα στις 6 βρίσκεται στο Καστράκι, στο καφενείο του Ανδριανόπουλου, στις 7 στη Δάφνη, στο καφενείο Τσουλούχα, 7:45 στο Κούτσι, καφενείο Μπελιτσάνη, στις 8:30 στην Νεμαία στο Πνευματικό Κέντρο, ενώ αύριο Τρίτη θα βρεθεί στις 5:30 στο Ζεμενό, στις 6 στα Στήλια, 6:30 στο Παναρίτη, 7:30 στη Μάνα. Την Τετάρτη στις 6 στην Πουλίτσα, 6:45 στο Κοκόνι, 7:30 στην Εράτζα και τέλος στις 8:30 στο Βέλο. Να δούμε τώρα, κυρίες και κύριοι, και τις ομιλίες της Οικολογικής Συμπολιτείας του Μοριά. Στο Λουτράκι, λοιπόν, θα παραγραμματοποιηθεί ομιλία στις 30 Οκτωβρίου και ώρα 7 στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου, ενώ στους Αγίους Θεοδόρους την επόμενη, στις 31 δηλαδή Οκτωβρίου, στις 11 το πρωί στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, το Δελτίο Ειδήσεων από το Κορίνθος ολοκληρώθηκε. Να έχετε ένα όμορφο απόγευμα.